Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε πίσω σε αυτό το υπέροχο κανάλι. Είμαι ο Αποστόλης και αυτή τη φορά θα μιλήσουμε για κάτι διαφορετικό. Επίσης, βρήκα ευκαιρία να φλεξάρω και το αγαπημένο μου μπλουζάκι. Στις μέρες μας η φωτογραφία είναι κάτι πολύ συνηθισμένο, δεδομένο για όλους, διότι όλοι έχουμε κινητά, κάμερες επαγγελματικές, είτε ερασιτεχνικές, drones κτλ. Οπότε μπορούμε να βγάλουμε άπειρες φωτογραφίες, να τις δούμε ανά πάσα στιγμή, να τις επεξεργαστούμε και να τις ανεβάσουμε στα social media. Έχετε όμως σκεφτεί πώς ακριβώς λειτουργούσαν οι φωτογράφοι πριν από 50 και 100 χρόνια? Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε μια βουτιά στον κόσμο της φωτογραφίας με φιλμ. Αν είσαι έμπειρος φωτογράφος και θες να δεις τις αναλογικές επιλογές, είτε είσαι αρχάριος φωτογράφος και θες να δεις κάποια πράγματα, πιστεύω ότι αυτό το βίντεο είναι για σένα. Η φωτογραφία με φιλμ έχει μια μοναδική γοητεία που πιστεύω πως μια ψηφιακή φωτογραφία δεν μπορεί να αναπαράξει. Είναι μια διαδικασία αργή, θα έλεγα, προσεκτική, όπου ο φωτογράφος πρέπει να σκεφτεί ακριβώς τι λήψη θέλει να κάνει και να την υπολογίσει σωστά. Το αποτέλεσμα είναι σίγουρα αδιαφυσβήτητο. Έχει μια πλούσια υφή, έχει έναν ιδιαίτερο κόκο και σίγουρα η αισθητική της φωτογραφίας με φιλμ είναι κάτι που την κάνει πραγματικά ξεχωριστή. Πώς δουλεύουν οι φωτογραφικές μηχανές με φιλμ? Ακούω να με ρωτάτε. Η διαδικασία στη θεωρία είναι πολύ απλή. Το φως περνάει μέσα από το φακό, χτυπάει ένα φωτοευαίσθητο φιλμ και αυτό αποτυπώνεται στην φωτογραφία μέσα στην κάμερα. Το φιλμ αποτυπώνει την εικόνα και στη συνέχεια εμφανίζεται σε ένα μαύρο θάλαμο ή σε κάποια υπηρεσία επεξεργασίας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω τη θρυλική κάμερα που βρίσκεται μπροστά μου, τη Zeiss ICOFLEX LC. Μια πραγματικά ξεχωριστή κάμερα. Αυτή η μηχανή είναι τύπου TLR, Twin Lens Reflex, μεσαίο φορμά που κυκλοφόρησε από την Zeiss Icon το 1956. Αυτή την κάμερα μου την έφερε ο φίλος μου ο Λάμπρος από την Κύπρο, η οποία είναι πλήρως λειτουργική και θα το δούμε και στην πορεία, γιατί θα περάσουμε και σε πρακτικό κομμάτι. Τα κύρια χαρακτηριστικά της είναι ότι έχει μεσαίο φορμά 6x6 εκατοστά, δηλαδή παράγει τετράγωνες φωτογραφίες με εκπληκτική λεπτομέρεια και πλούσιες υφές. Είναι εξοπλισμένη με τον αξιπέραστο Carl Zeiss Tessar 75 χιλιοστών 3,5 f. Προσφέρει εξαιρετική ευκρίνεια και πολύ ωραίο μποκέ. Το TLR σύστημα είναι ένας σχεδιασμός ο οποίος επιτρέπει λήψη σε πραγματικό χρόνο μέσω του σκόπευτρου, εξασφαλίζοντας ακρίβεια στη σύνθεση. Όπως καταλαβαίνετε και από τη χρονολογία της, αυτή η κάμερα είναι πλήρως μηχανική. Δηλαδή, ταχύτητα κλίστρου, ρύθμιση διαφράγματος, ρύθμιση εστίασης, όλα γίνονται μηχανικά και χειροκίνητα από το φωτογράφο. Ένα επίσης ιδιαίτερο χαρακτηριστικό αυτής της κάμερας είναι το ενσωματωμένο φωτόμετρο που διαθέτει. Έχει ένα φωτόμετρο Selenium με το οποίο γίνεται η ακριβής μέτρηση της έκθεσης. Ένα επίσης χαρακτηριστικό αυτής της κάμερας είναι ότι είναι κατασκευασμένη από μέταλλο. Είναι στιβαρή και είναι ιδανική για εξωτερικές λήψεις. Κάποια από τα πλεονεκτήματα αυτής της κάμερας θα έλεγα ότι είναι η εξαιρετική ποιότητα εικόνας, η ευκρίνεια και λεπτομέρεια που έχει, ο δημιουργικός έλεγχος, δηλαδή ανοίγοντας το viewfinder μπορείς να κάνεις εύκολα τη φωτομέτρηση και να καδράρεις και να δεις αυτό που θες να βγάλεις. Επίσης, ανθεκτικότητα θα έλεγα λόγω κατασκευής και ευκολία χρήσης θα έλεγα για τους έμπειρους. Κάτι επίσης που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι αυτή η κάμερα έχει 120 φιλμ, βγάζει και έγχρωμες και ασπρόμαυρες φωτογραφίες και μπορεί να βγάλει 12 καρέ ανά φιλμ, δηλαδή 12 φωτογραφίες. Στα μειονεκτήματα θα έβαζα ίσως την χρήση της σε χώρους με χαμηλό φωτισμό, σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού και ίσως για τους αρχάριους θα έλεγα ότι είναι δύσκολη στο χειρισμό. Οπότε εκ πρώτης όψεως θα έλεγα ότι μιλάμε για μια κλασική φωτογραφική μηχανή, η οποία θα έλεγα ότι είναι εξαιρετική στη χρήση της, οπότε καλή θεωρία. Ήρθε η ώρα να δούμε και το πρακτικό κομμάτι. Πάμε σε έναν εξωτερικό χώρο να δούμε αν όντως είναι τόσο ποιοτική όσο φαίνεται. Βρισκόμαστε στο θεατράκι πάνω από το Δημοτικό Πάρκο Κοζάνης. Ήρθαμε για ένα ιδιαίτερο κόνσεπτ, γιατί μάθαμε ότι κυκλοφορούν φαντάσματα. Υπάρχει ένα paranormal activity εδώ πέρα γενικά. Μαζί μου έχω τον Λάμπρο, θα σας το γνωρίσω. Ο Λάμπρος είναι ένας φίλος από τα παλιά, να το πω. Έχουμε συνεργαστεί σε κάποια project μαζί. Ήταν το μοντέλο σε ένα επικό βίντεο κλιπ που κάναμε.
Ακριβώς στο ίδιο χώρο και μια φωτογραφία που κάναμε ακριβώς στο ίδιο σημείο. Παιδιά, όσοι με ακολουθείτε στα social και εμένα και το Λάμπρο, την έχεις ανεβάσει. Την έχεις ανεβάσει. Ναι, την έχεις ανεβάσει. Ακριβώς σε αυτό το σημείο είχαμε κάνει αυτή τη φωτογράφηση που ήταν επική. Πολύ πετούσα. Και το concept ποιο είναι? Θα φωτογραφίσουμε φαντάσματα με τις κάμερες των Γιατί παιδιών. υπάρχουν, έχει φήμες που λένε ότι τα έχουν δει. Υπάρχουν βάσιμες φήμες για αυτό το πράγμα. Οπότε όσο είδατε από μένα εδώ, θα πάρω την κάμερα για να αναλάβω τα χρέη εικονολήπτη, για να γνωρίσετε και τον Νικήτα που είναι πίσω από την κάμερα. Νικήτας κάμερα σε μένα. Τον Νικήτα το γνώρισα σε ένα σεμινάριο μιας φοιτητικής ομάδας εδώ στο Πανεπιστήμιο της Κοζάνης, μαζί με τον Λάμπρο που είναι. Και έτσι έπεσε στο τραπέζι αυτή η ιδέα του concept paranormal activity στο θεατράκι. Πείτε μου παιδιά, πώς προέκυψε αυτή η ιδέα? Πώς προέκυψε αυτή η ιδέα? Θες να πεις εσύ με τη δική σου? Θες να πω την πραγματική ιδέα? Ναι, εννοείται, πες το. Αυτή η ιδέα νομίζω προέκυψε από ένα πάρτι που είχαμε κάνει. Και το πάρτι που είχαμε κάνει σε μένα στο σπίτι. Και είχαμε πει λίγο παραπάνω με τον Νικήτα. Μιας και έχουμε όλοι film κάμερες και ασχολούμαστε λίγο με το film. Και χτίζαμε διάφορα σενάρια και ένα από όλα τα σενάρια στο μεθυσμένο μας μυαλό εκείνο το βράδυ ήταν να βγούμε μια βόλτα για να φωτογραφίσουμε τα φαντάσματα της πόλης. Που για μας ήταν φανταστικά, αλλά για να δούμε, υπάρχουν τελικά? Γενικά έτσι, ναι, αυτό τι πιστεύετε, έχετε δει κάπου φαντάσματα? Μερικές φορές νιώθεις και την άβρα τους, αλλά δεν μπορείς να τα δεις. Κάτι νιώθω, αλλά νόμιζα ότι ήταν νεκροί. Λοιπόν, ναι, ένας ακόμα λόγος που θέλαμε να βρούμε κάτι που να ταιριάζει ήταν ότι έχουμε πάρει φιλμ τα οποία είναι ασπρόμαυρα και θέλαμε να σκεφτούμε κάτι το οποίο γράφει καλά σε ασπρόμαυρο και κάτι πολύ ωραίο είναι φάντασμα, ας πούμε. Είναι λευκό, μπορείς να δημιουργήσεις ένα περίεργο background πίσω του ανάλογα με έχει υψηλή αντίθεση. Έχει υψηλή αντίθεση και πιστεύουμε ότι θα γράψει καλά αυτό. Θα δούμε διαφορές στις δύο τις κάμερες που είναι χρονολογικά διαφορετικές στην ποιότητα. Και εγώ πιστεύω θα δούμε, γιατί δουλεύουν και εντελώς διαφορετικά οι κάμερες. Χειριζεσαι με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Διαφορετικό film, διαφορετικό format. Το ένα είναι 120 χιλιοστών, το άλλο είναι 35 χιλιοστών. Πάλι πρέπει να υπάρχει διαφορά εκεί πέρα. Είναι δηλαδή σαν το sensor της κάμερας, όσο μπορούμε αυτά. Είναι μεγαλύτερος και μικρότερος. Στη διαδικασία λήψης φωτογραφίας με τη film έχει σημασία η φωτομέτρηση. Στις καινούριες κάμερες υπάρχει φωτόμετρο ενσωματωμένο μέσα στο ψηφιακό sensor. Εδώ πέρα υπάρχει ένας δείκτης. Στη συγκεκριμένη κάμερα έχω ένα πάνελ το οποίο διαβάζει το φωτισμό ο οποίος έρχεται απ' έξω και το μετατρέπει σε κάποιους αριθμούς. Μέσω μιας σακίδας που έχω πάνω στην κάμερά μου μπορώ να δω πόσο πολύ ή λίγο είναι το φως και αντίστοιχα να χρησιμοποιήσω τη ροδέλα με τις ενδείξεις για να δω ποιες ρυθμίσεις πρέπει να βάλω στον χρόνο του κλίστρου και στο διάφραγμα. Με αυτόν τον τρόπο τα καλυμπράρω και βγάζω τη φωτογραφία μου. Τώρα θα λοντάρω έτσι ώστε να περάσει το επόμενο καθαρό κάδρο μπροστά από το φακό. Λοντάρω λοιπόν το film. Διαβάζω τις ρυθμίσεις, τις ενδείξεις που έχω από το φωτόμετρο και τραβάω τη φωτογραφία. Αντίστοιχα και σε αυτή έχουμε ένα φωτόμετρο το οποίο παίρνει ενδείξεις από το φωτισμό που έχουμε στο περιβάλλον και με μια κίδα που βρίσκεται μέσα στο viewfinder της κάμερας που το βλέπουμε ακριβώς από πάνω. Βέβαια δεν φαίνεται, έχουμε αρκετό σκοτάδι τώρα για να φανεί. Ωραία. Με την έδειξη αυτής της σακίδας κατευθυνόμαστε στο χάρτη στο πλάι, σε αυτήν τη ροδέλα, όπου ρυθμίζουμε στο κέντρο αρχικά το ISO που είναι σταθερό για κάθε film στις συγκεκριμένες κάμερες και σε αντιστοιχεία με το ISO μας την ένδειξη της ροδέλας που έχουμε στην εξωτερική επιφάνεια της ροδέλας εδώ μας βγάζει κάποιες ενδεικτικές ρυθμίσεις που μπορούμε να παίξουμε με το aperture και το shutter speed μας. Ρυθμίζω
αυτές τις ταχύτητες έτσι ώστε να είναι σωστά φωτισμένη η φωτογραφία μου. Και τώρα πάμε στο σημείο που πρέπει να κάνουμε manual focus. Λόγω του ότι η κάμερα είναι παλιάς χρονολογίας, 1956, δεν υπάρχει αυτόματη εστίαση, προφανώς είναι manual focus. Ωραία. Μόλις έχω focus στο μοντέλο μου, χρειάζεται να κάνω load με αυτήν τη ροδέλα, το οποίο κατευθύνει το film για να πάει στο καινούριο κάδρο. Μόλις το κάνω load το φακό μου, ανοίγω το κλίστρο, μένω σταθερός, 3, 2, 1. Και έχουμε μαζί μας τον τρίτο φωτογράφο της παρέας, τον Βυσαριώνα. Χαίρετε. Μίλησε μας για την κάμερά σου. Είναι σαν τον Νικήτα, ένα μοντέλο μετά. Χρησιμοποιώ κυρίως έγχρωμο φιλμ, γιατί μου αρέσει πως η φιλμ αποθηκεύει την πληροφορία του φωτός και όχι ότι γίνεται ψηφιακά 1 και 0. Οπότε είναι πιο να βλέπεις όντως το φως που έβγαλε φωτογραφία. Στην χρήση, ας πούμε, είναι ίδια όλες οι λεπτομέρειες. Ναι, απλά εντάξει. Θεωρώ ότι όταν έχει πολύ φωτεινά στις ασπρόμαυρες είναι πιο δύσκολο να το πετύχεις καλά το διαχωρισμό των πραγμάτων που θα δεις. Ενώ επειδή εδώ έχει χρώμα είναι πιο ξεκάθαρο. Οπότε έχει πιο μεγάλη δυσκολία στο τι διάφραγμα να βάλεις και τι ταχύτητα θα είναι το κλίστρο. Αυτές είναι οι δυσκολίες που έχω παρατηρήσει και εγώ. Αλλά κατά άλλο χειρισμός της είναι ο ίδιος. Οπότε εγώ έτσι λειτουργώ. Οκ, για να δούμε και αυτό το κόνσεπτ. Ωραία. Τώρα εδώ ας ελπίσουμε ότι θα πιάσω και εγώ το φάντασμα. Οκ, λοιπόν, έχω επιστρέψει στο στούντιο. Τα παιδιά μόλις μου έστειλαν τις φωτογραφίες. Οπότε στην ουσία έχουμε να συγκρίνουμε ασπρόμαυρες φωτογραφίες από δύο διαφορετικά μοντέλα και έγχρωμες από δύο ίδια μοντέλα. Οι φωτογραφίες βγήκαν ακριβώς στην ίδια θέση με τις ίδιες συνθήκες φωτισμού. Οπότε στα αριστερά μας που έχουμε την Zeiss βλέπουμε ότι υπάρχει μια πιο ομαλή μετάβαση από τα φωτεινά σημεία στα σκιερά σημεία. Θα έλεγα πως είναι πιο κινηματογραφική, ίσως και πιο κοντά στα γούστα μου. Και ακόμα, βλέπετε ακόμα και το βιβλίο, τις λεπτομέρειες, το φάντασμα φαίνονται ακριβώς καλύτερα. Και από δίπλα που έχουμε την Zenith, θα έλεγα ότι υπάρχει αισθητή διαφορά. Τα άσπρα είναι άσπρα, τα μαύρα είναι μαύρα, είναι πάρα πολύ ευδιάκριτη. Η κόκκι, όπως λέγαμε και πριν, αυτό το grain που στις ψηφιακές φωτογραφίες το βάζουμε στο Photoshop. Κάτι ακόμα που διακρίνω και μου αρέσει είναι αυτές οι γρατσουνιές. Βλέπετε κάτι γρατσουνιές που έχει το film που μπορεί να ξυθεί. Βλέπετε κάποιες τριχούλες, κάποιες ατέλειες, οι οποίες έχουν έτσι ένα χαρακτήρα, μια ταυτότητα και μου αρέσει πάρα πολύ. Αντίστοιχα που βλέπετε και στις υπόλοιπες φωτογραφίες, βέβαια δεν ξέρω αν είναι θέμα φωτομέτρησης ρυθμίσεων, αλλά και πάλι για μια ακόμα φορά πιστεύω ότι η Zeiss έχει πιο όμορφη εικόνα. Βέβαια είναι σχετικό αυτό, είναι στα γούστα του καθενός. Πάμε λοιπόν να δούμε και τις έγχρωμες φωτογραφίες από το ίδιο μοντέλο με διαφορετικό φιλμ, ασπρόμαυρο και έγχρωμο. Και στην πρώτη που βλέπουμε εδώ να κρατάει το βιβλίο, θα έλεγα ότι οι έγχρωμες μου αρέσουν λίγο περισσότερο σε αυτή την κάμερα. Είναι πιο φυσικό το look. Βέβαια κάνοντας zoom κοντά βλέπουμε και εδώ ότι ο κόκκος είναι επίσης εμφανέστατος. Έχει αυτό το ωραίο το μποκέ από πίσω. Οι γραμμές επίσης στο film. Βλέπουμε εδώ τη φωτογραφία στα σκαλιά. Οπότε αυτές είναι οι φωτογραφίες. Τα συμπεράσματα επίσης δικά σας. Εγώ κλείνοντας θα πω ότι αν σκεφτόμουν κάποια θετικά και αρνητικά στην φωτογραφία με film, ένα αρνητικό είναι
ίσως το κόστος. Μπορεί ναι μεν οι κάμερες να είναι σχετικά φθηνές σε σχέση με τις καινούργιες ψηφιακές, τις DSLR και τις mirrorless, αλλά αν το καλοσκεφτείτε, όπως μου είπαν και τα παιδιά, το κόστος συγκεκριμένα για αυτή την κάμερα ανέρχεται γύρω στα 25 ευρώ. Στα 15 ευρώ, αν δεν κάνω λάθος, κοστίζει το film και άλλο τόσο, άλλα 10 ευρώ περίπου, κοστίζει η εμφάνιση και η μεταφορά των φωτογραφιών. Πέρα από το κόστος, οπότε είναι και ο χρόνος που θα κάνουν να εμφανιστούν οι φωτογραφίες. Σκεφτείτε, σε μια επαρχιακή πόλη όπως την Κοζάνη έπρεπε να μαζευτούν οι φωτογραφίες και από άλλους φωτογράφους για να σταλούν στο χώρο εκτύπωσης σε άλλη πόλη, οπότε η διαδικασία είναι πολύ χρονοβόρα. Βέβαια για κάποιον που μένει σε μια πόλη που έχει ας πούμε κάποιο φωτογραφείο μαύρο θάλαμο ή μπορεί να τις εμφανίζει, πιστεύω ότι σε λιγότερο από μία μέρα δεν θα διαρκούσε μια τέτοια διαδικασία. Ωστόσο εγώ το βρίσκω λίγο αρνητικό για τα δικά μου γούστα. Ένα ακόμα που θα έβαζα και στα θετικά βασικά και στα αρνητικά είναι ότι έχεις περιορισμένο αριθμό λήψεων, σου δημιουργεί μια πρόκληση το να ξέρεις ότι έχεις συγκεκριμένα κλικ που δεν μπορείς να βγάζεις άσκοπα πολλές φωτογραφίες. Οπότε για έναν φωτογράφο αυτό ίσως θα ήταν και καλό. Δηλαδή θα μπορούσε να σκεφτεί, να συνθέσει στο μυαλό του μια φωτογραφία και να τη στήσει ακριβώς όπως θέλει. Κλείνοντας με το τελευταίο θετικό στοιχείο στις φωτογραφίες με film που πιστεύω ότι είναι, το οποίο αναιρεί όλα τα θετικά και τα αρνητικά χαρακτηριστικά που ανέφερα, είναι ότι η φωτογραφία με film έχει μια ιδιαίτερη αίσθηση και σαν εμπειρία αλλά και σαν αποτέλεσμα που νομίζω ότι την καθιστά αυτομάτως μοναδική. Δηλαδή μπορεί να έχει τις αναποδιές της, μπορεί να έχει τις δυσκολίες της και τα αρνητικά της, αλλά πιστεύω ότι για κάποιον που θέλει να ψαχτεί λίγο περισσότερο με τη φωτογραφία είναι κάτι μοναδικό. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Γράψτε μου στα σχόλια αν θέλετε τη γνώμη σας, πώς σας φάνηκαν οι φωτογραφίες, αν παρατηρήσατε κάτι διαφορετικό, τι σας άρεσε, τι δεν σας άρεσε, αν ασχολείστε κι εσείς οι ίδιοι με τη φωτογραφία με film. Και αυτό, μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά και θα τα ξαναπούμε. And the boss.